Η μεγάλη πρόκληση της φιλανθρωπίας είναι να ενισχύσει την επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα. Ο ορισμός φιλανθρωπίας δεν είναι ενιαίος. Το ορίζουμε ως μια διάθεση να κάνεις πράγματα και να δημιουργήσεις έργα και συνθήκες που είναι φιλικά προς τον άνθρωπο. Η ίδρυση του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι το προϊόν μιας μεγάλης δωρεάς του Γρηγόρη του Μαραζλή, ο οποίος ήταν δήμαρχος της Οδυσσού για πάρα πολλά χρόνια. Οι Έλληνες της Διασποράς παίξαν ένα ρόλο πολύ σύγχρονο. Μέσω των μεγάλων δωρεών δημιουργούν οι ίδιοι υποδομές. Μέσα από τις εμπορικές σχολές βοήθησαν τη δημιουργία επιχειρηματικού, εμπορικού know-how στην Ελλάδα. Βλέπουμε σήμερα ότι πολλοί πλούσιοι όπως ο Bill Gates και άλλοι δίνουν το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας τους για το κοινό καλό. Υπάρχει μια διεθνή τάση που έχει ξεκινήσει πολλά χρόνια τώρα. Στην Αμερική είναι απολύτως συνδεδεμένη πλέον η φιλανθρωπία με την επιχειρηματικότητα. Στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχει ξεκινήσει. Νομίζω ότι είναι και αυτό μια συνέπεια της κρίσης που επικρατεί. Η φιλανθρωπία είναι αρκετά δυναμική. Μεταλλάσσεται ανάλογα και τις ανάγκες της κοινωνίας, δεν είναι στατική. Και είναι και αυτό το ενδιαφέρον, αν θέλετε, στη δική μας δουλειά. Η Ελπίς δημιουργήθηκε πριν περίπου ένα χρόνο, συγκεκριμένα το Δεκέμβριο του 2012, και θεωρούμε ότι είναι η πρώτη εταιρεία συμβούλων φιλανθρωπίας στην Ελλάδα, η οποία προσπαθεί να διοχετεύσει δωρεές, κυρίως από το εξωτερικό, προς μη κερδοσκοπικούς σκοπούς. Το ένα παράδειγμα είναι από την ΜΚΟ Κλίμακα που δημιούργησε το Climax Plus. Περίπου 30 άστιγοι συμμετέχουν και έχουν δημιουργήσει ένα πρόγραμμα ανακύκλωσης χαρτιού και catering, οπότε εξασφαλίζουν κάποιο εισόδημα. Και ένα άλλο παράδειγμα που μας αρέσει πάρα πολύ είναι η Σχεδία, που είναι ένας οργανισμός όπου άποροι ή άστιγοι μαθαίνουν πώς να είναι πολιτές και πωλούν ένα περιοδικό. Και από τα έσοδα παίρνουν ένα ποσό για την δική τους διαβίωση. Με διάφορα φιλανθρωπικά κεφάλαια, δηλαδή με κεφάλαια που συγκεντρώνονται είτε από ιδρύματα είτε από ιδιώτες δωρητές, θα μπορούσαν να χρηματοδοτηθούν τα λεγόμενα startups, δηλαδή οι εκκινήσεις νέων εταιριών, νέων ιδεών. Και όταν αυτές φτάσουν σε ένα δεύτερο επίπεδο, είναι υποχρεωμένες, εισαγωγικά πάλι, να δώσουν ένα μερίδιο της επιτυχίας τους στην κοινωνία. Δυστυχώς, είτε το θέλουμε είτε όχι, το καύσιμο της φιλανθρωπίας, όπως το ονομάζουμε εμείς, είναι οι χρηματικοί πόροι. Όσο περισσότερους χρηματικούς πόρους έχεις, μπορείς να κάνεις πιο πολλά προγράμματα. Προγράμματα εκπαίδευσης, προγράμματα εθελοντισμού που ενισχύουν την επιχειρηματικότητα. Είμαι πάρα πολύ τυχερή στη ζωή μου, διότι επαγγελματικά μέχρι τώρα έχω συναντήσει πολλούς ανθρώπους, με έχουν βοηθήσει είτε ως εργαζόμενοι είτε και ως επιχειρηματία. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη τύχη. Το αίσθημα του ότι όχι μόνο παίρνω, αλλά ανταποδίδω πίσω στην κοινωνία αυτό το οποίο εισπράττω. Υποστηρίζω δηλαδή κάποιους άλλους στο όποιο εγχείρημα κάνουν. Έχουμε λάβει ένα πάρα πολύ σημαντικό βραβείο που για μας ήταν σταθμός στην επαγγελματική μας πορεία ως εταιρεία. Το βραβείο Στέλιος Χατζιωάννου για τον καλύτερο νέο επιχειρηματία της χρονιάς για το 2012 για την Ελλάδα. Βεβαίως, το βραβείο συνοδευόταν και από ένα χρηματικό έπαθλο της τάξης των 50.000 ευρώ που μας βοήθησε να υλοποιήσουμε κάποια από τα σχέδια που είχαμε ως προς τον εμπλουτισμό μας με νέους εργαζομένους. Θα πρέπει όλοι μας
και ιδιαίτερα οι νέοι άνθρωποι με την εθελοντική τους προσφορά να ενισχύουν την έννοια της φιλανθρωπίας στην Ελλάδα, διότι όσο μεγαλώνει ο τρίτος τομέας, η κοινωνία των πολιτών, τόσο θα μπορέσουμε να συμπληρώσουμε και να μειώσουμε τα προβλήματα των ευπαθών ομάδων.